βεβαιώσει ότι αυτό θα ειδοποιούνται πρώτα τα τοπικά τμήματα και μετά όλες όποιες άλλες υπηρεσίες είναι. Ώστε και τούτο διότι, όπως κατανοείτε, οι μόνοι άμεσα ενδιαφερόμενοι, πληττόμενοι, δεν είναι άλλοι από τους κατοίκους των αναφερομένων περιοχών. Τέταρτο, ο φόβος για τις απολύσεις και τις δολιοφορές που πλανάται στα κεφάλια των ίδιων εργαζομένων στα μεταλλεία της SMB, καθώς και των ανέργων κατοίκων, ότι δεν θα προσληφθούν ποτέ εφόσον μετέχουν σε ανάλογες δράσεις, πρέπει να σταματήσει. Ο φόβος, πλανάται ένας φόβος σε όλη την περιοχή, μήπως και χάσουν τα παιδιά τη δουλειά τους. Να ξέρουν τα παιδιά ότι είμαστε όλοι μαζί και θα δούμε και τι θα κάνουμε στο τέλος. Αν προχωρήσουμε σε οτιδήποτε. Είναι αυτό που είπαν και οι άλλοι κύριοι προηγουμένως, ότι θα είμαστε μαζί σας. Είναι το χωριό σας, είναι των παιδιών σας ο τόπος. Και εμείς θα φροντίσουμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Μόνο σαν γροθιά όμως. Δεν είναι ανάγκη να εκτίθεστε βέβαια. Δεν πάμε και γροθιά στο μαχαίρι, λόγου και αιτίας. Λοιπόν, πρέπει να σταματήσει ο εκφοβισμός λοιπόν. Διευκρινίζουμε ότι τα αντισταθμιστικά σας ωφέλη δεν είναι ανταλλάξιμα, καταλαβαίνετε τι λέω, καθώς το περιβάλλον και η ποιότητα ζωής μας είναι πρωταρχικά. Σας κάνουμε επίσης σαφές ότι δεν αντέχουμε, δεν θα ανεχθούμε, την οποιαδήποτε υποβάθμιση της ποιότητας ζωής μας. Διαβεβαιώσεις στελεχών της SSB για περιβαλλοντικά θέματα περί ήπιων μορφών εξόρυξης έχουν αποδειχτεί αναξιόπιστες και αναποτελεσματικές για το περιβάλλον μας, βλέπει Άγιος Βασίλης, Αλαφάντο κτλ. Τα αποτελέσματα των πράξεών σας θα είναι οι ανοιχτές ισόβιες πληγές που θα αφήσετε πίσω σας όταν έρθει η ώρα να αλλάξει τα θετικά. Μιλάω για τους μηχανικούς που σκαλίζουν και στην πλάτη μας και μετά σηκώνουν και φεύγουν. Και αφήνουν εμάς να τα βλέπουμε αυτά. Όταν αλλάξουν αφεντικά λοιπόν, αυτούς δεν τους νοιάζει τι έχει γίνει στα Καστέλια. Μόνο έρχονται εδώ και διαβεβαιώνουν για την αντρική τους τιμή. Ποσός μας ενδιαφέρει η αντρική τους τιμή. Λοιπόν, κάθε συνεννόηση πλέον θα γίνεται με την αρμόδια πενταμελή επιτροπή, λέμε τώρα που θα βγάλουμε εσείς, εκλεγμένη από τη Λαϊκή Συνέλευση. Που είναι η τάδε της τάδε κύριε. Υπάρχει μια σκέψη, αυτή η επιτροπή να είναι και 3 Καστελιώτες και 2 από την Αθήνα. Και αυτό γιατί? Για να μπορούν να υπάρχει επαφή με τα χαρτιά και την όλη ιστορία. Ναι, πρόταση κάνω. Και αυτοί δεν θα έχουν δουλεύει ποτέ στην εταιρεία. Βασικό, βέβαια. Δεν θα έχουν δουλεύει ποτέ στην εταιρεία. Αλλά επειδή στην Αθήνα, ο Σύλλογος των Αθηνών λοιπόν, είχε πάντα τους ανθρώπους που ήταν μορφωμένοι, που είπε και ο Δήμαρχος, οι οποίοι είχαν τις γνωριμίες τους και πάντα βοηθούσαν το Καστέλι. Κανένας δεν είναι σήμερα εδώ. Λοιπόν, ναι, και είναι και οι πρώτοι που έχουν προσκληθεί, λέει ο πρόεδρος. Λοιπόν, θέλω να ευχηθώ καλύτερα. Προσέξτε πάρα πολύ τη συμμετοχή σας. Εσείς είστε όλη δύναμη. Εμείς είμαστε όλη δύναμη. Μην φανταστείτε ότι θα είναι η Επιτροπή. Η Επιτροπή απλώς θα φωνάζει κάποια στιγμή για να σας ενημερώσει και να ζητήσει τη βοήθειά μας. Διότι οι άνθρωποι αυτοί μπορεί να παίζουν την περιουσία τους, και με λέω για την καλοσκοπή και θυμάστε όλοι τι έγινε, του κάψαν 2 φορές στο σπίτι του Λουνού, έχουν χαλάσει τα αυτοκίνητα κτλ. Όταν τολμήσει από σήμερα που θα βγει η Επιτροπή και κάποιος από την Επιτροπή χάσει είτε περιουσιακό στοιχείο, είτε σε προσωπικό επίπεδο το χτυπήσουν οτιδήποτε ή απολύσουν ανθρώπους από την εταιρεία, θα χτυπήσει στον Παπακώστα την καμπάνα. Αυτά είναι άδεια καμπάνα. Είναι για να μην λέτε ότι ποιος πέθανε, να λέμε ποιος θα ζήσει. Θα κάνεις πρόβα αύριο. Τσεκνής.
Για όλους τους γνωστούς, τυχής δημοσιονομάτων εργαζόμενος στην εταιρεία, δεν είμαι... Καστιλιώτης το λέω. Καστιλιώτης παραπάνω, ναι, αυτό είπα για την εταιρεία γιατί δεν με βάλαν να πω κάτι. Λέω τι αισθάνομαι, ζω 365 μέρες το χρόνο στο χωριό, δεν ήρθα για 15 μέρες το καλοκαίρι, δηλαδή με πονάει το κεφαλάκι του χωριού όσο εσάς τους λίγους, ίσως και περισσότερο. Η εταιρεία προχθές ήρθε να πει κάτι εδώ πέρα. Δεν σηκώθηκε κάποιος να πει τι ζήτησε η εταιρεία. Τι ζήτησε η εταιρεία. Κάποιοι γνωρίζουν πολύ καλά. Η εταιρεία ζήτησε ένα συγκεκριμένο κομμάτι και σταματάω για την ώρα. Διαπραγματεύσει το μεθαύριο και δεν μιλάτε για το αύριο. Μπορώ να σου απαντήσω. Ναι. Για έτσι κάτι. Ακούγαν όλοι. Όχι, ήταν να εγώ δεν είχα με λόγο στα χέρια μου, είχα με την νιώθω. Η απόσταση που αναφέρει ο συμπολιανός μου και φίλος μου είναι όντως μικρή που λέει, αλλά το κοίταγμα δεν βλέπει το χωριό αυτή τη στιγμή. Θα ρίξουμε λένε. Όχι. Σταμάτα! Συγγνώμη, Ιωδήμο, να πω κάτι. Εδώ από αυτούς που έχουν γραφτεί και δεν θα μιλήσουν άλλοι, σε κάποιους μπορεί από αυτά που λένε να μην αρέσουν κάποια πράγματα και εμένα ο Μπάκας εδώ έστειλε τα εξαμάξεις στον διακοψά. Όχι, άλλο λέω. Θέλετε, συγγνώμη Ρανάς, λέω επί της διαδικασίας, είμαστε ήρεμοι. Μετά από την αρχική διένεξη εδώ μέσα είμαστε όλοι ήρεμοι, έτσι. Και όλοι ακούμε αυτούς που μιλάνε. Μην διακόπτετε, μην κάνετε διαλογική συζήτηση και μην προσπαθείτε να επιβάλλετε στον ομιλητή αυτά τα οποία θέλει ο καθένας. Θα τα πει όπως τα θέλει αυτός, χωρίς να το διακόψει κανένας. Και από εκεί και πέρα υπάρχει επί προσωπικού, υπάρχει κάτι άλλο, το λόγο και εδώ πάλι. Οι 10 μπορεί να γίνουν και οι 13. Δηλαδή, πού είναι το πρόβλημα. Μην σας παρακαλώ λίγο. Δίνω ζητή για μάλλον αφορμή για παρεξηγήσεις πάλι εδώ πέρα από ό,τι βλέπω, αλλά δεν είναι σαν πράγματα. Σας είπα από την αρχή, δεν είμαι ούτε βαλτός, ούτε προκατηλημένος, τίποτα. Ούτε θέλω να διασφαλίσω τη θέση μου. Μπορεί αύριο το πρωί να μου πούνε δημοσιοκοφή γιατί σε έκανα σκήρυμα και πράγματα. Δεν είναι τίποτα από όλα αυτά. Η εταιρεία ζήτησε κάτι συγκεκριμένο. Αν δεν ξέρω αν θα ψηφίσουμε τι θα κάνουμε εκεί πέρα. Το κομμάτι εκείνο δεν φύγει το χωριό μας. Ήταν αυτή η εξήγηση που κάναμε εδώ πέρα. Κάποιοι την ακούσαν, κάποιοι δεν ακούσαν. Κάποιοι την ακούν πρώτη φορά. Το κεφάλι του χωριού είναι όντως ζωτικό για όλο το χωριό μας. Από εκεί και πέρα πρέπει να δούμε τι πρέπει να κάνουμε και να τους βοηθήσουμε για να μας βοηθήσουν, όχι να μας καταστρέψουν όμως. Αυτό που θέλουμε να είναι κοινή απόφαση μας. Να είμαστε όλοι ενωμένοι. Ούτε εμείς θέλουμε να χάσουμε τη δουλειά μας, αλλά ούτε και εμείς θέλουμε να πούμε πάρτε τα όλα για να. Δηλαδή δεν ξεπουλάμε τον τόπο. Μην έχουμε έτσι εμείς οι 10 εργαζόμενοι που είναι εκεί πίσω, ότι ξεπουλάμε τον τόπο. Έτσι, όχι. Γιώργος Γραμματικός. Εγώ δεν θα πω πολλά, όλοι με γνωρίζετε. Καλησπέρα σας, εγώ Γραμματικός. Στην υπόγεια εκμετάλλευση της εταιρείας που ανήκει σε εμάς. Δεν κάνω διάλογο. Έχετε με το Κάνει ξεπλήρωση του δημόσιου μερικά θέματα. Εγώ θέλω να πω κάτι. Εγώ δεν φοβάμαι, μένω στον Αγιώργη και Αλεφάντο, τα Αλεφαντάκια όπως θέλετε. Είναι μια απόσταση που κάποιος θα φοβόταν. Εγώ δεν φοβάμαι την απόσταση. Φοβάμαι την απόσταση που έχουμε σαν χωριενή. Ευχαριστώ. Παναγιώτης Μακρύς του Ζαχαριά. Εγώ θα διαφωνήσω λίγο με την άλλη. Και θα πω ότι δεν είμαι μόνο κάτι θα αρχίσω από το θετικό πρώτα. Αυτή η φάση στο σύναξη των ελεύθερων εργαζομένων, αυτόν τον τραμπούκο που την έχουν ξαναστήσει αυτή τη μηχανή και στην Κάνια εκεί μου και τότε παρόν, απετράφει εξαιτίας της συμμετοχής σας σε αυτή τη λαϊκή συνέλευση. Και δεν μπορέσαν και βαρεθήκαν να ξεροσταλιάζουν και πήγαν στα ρηματιακά του. Αυτό το οποίο έχω να πω είναι το εξής, ότι εγώ δεν είμαι καθόλου ευχαριστημένος από τη συμμετοχή των συγχωριανών μου σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε για να αποτρέψουμε την καταστροφή της Αλεφάντος. Είμαστε 120 άτομα σήμερα και έπρεπε να είμαστε 300.
Δυστυχώς επώνυμη με διάφορα προσθήματα λείπουν από σήμερα. Ένα βασικό απευθύνομαι εδώ στον Αντιδήμαρχο. Και λέω το εξής απλό. Όπως ο κύριος Φωσέκης έκανε προσφυγή στο Συμβούλιο Επικρατείας για τη στρόβη και τον Πάνο Δήμο, που για απλά να κάνει και για το Καστέλι και για τα υπόλοιπα, για την Κάνη και τα υπόλοιπα χωριά και να ψηφίσει το Δημοτικό Συμβούλιο τη δαπάνη 14.000 για να μην ξεχρεωνόμαστε. Τρίτο και βασικό, τι πρέπει να κάνουμε τώρα, έτσι. Εδώ πρέπει να γίνει μια συντονιστική επιτροπή. Να μην είναι εξαρτημένοι από τη Ιταλία, είναι εξυπακούεται, δεν τα συζητάμε, είναι αυτονόητα αυτά τα πράγματα. Και να υπάρξουν και κάποιες υποεπιτροπές. Η Συμπαρπαλιάς που λέει μπορεί να μαζέψει 1.000-1.500 ευρώ για να πληρώσουμε το δικηγόρο. Η Ρούλα Ιτζακάνα που δεν είναι εδώ μπορεί να μαζέψει 1.000 ευρώ. Ο καθένας να μπει σε μια επιτροπή ώστε να μπορέσει να βοηθήσει το έργο των νίκων. Η περάσπιση του Καστιλιού δεν είναι έργο του Μπίτσου του Μπάχα ή και ταπεινά δικό μου. Αφορά όλους και πρέπει να βοηθήσετε άπαντες αν δεν θέλετε τον Ταμάρ να φτάσει μέχρι την Παρούκα, την κορυφή της Αλεφάντος. Μέχρι εκεί που είναι τα πεύκα είναι όλους μπουξίτες. Λοιπόν, αν η εταιρεία παρανομεί κατά συρροή, ψεύδεται κατά συρροή, όποιος θέλει να τον αντικρούσουμε επιχειρήματα, ψεύδεται κατά συρροή. Η εταιρεία είχε σκοπό σε πρώτη φάση να μπει στα Μακρέικα από πάνω, στο άλλο το ελεφαντάκι. Και επειδή υπήρξε αυτή η αντίδραση, έκανε τρίπλα και ζητάει το μικρό του ελεφαντάκι για να τρυπώσει μέσα. Άμα τρυπώσει μέσα, θα μας αλλάξει τα φυπότυπα. Απλά τα πράγματα. Συντονιστική επιτροπή, όχι μόνο για προσφυγή στα ελληνικά δικαστήρια, θα πρέπει να γίνει μια επιτροπή η οποία θα προσφύγει και στα ευρωπαϊκά δικαστήρια για τη μέχρι τώρα καταστροφή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι παιδιά, έπεισε κατάσταση. Βαγγέλη, Για εγώ ήθελα να πω δύο κουβέντες από την εμπειρία μου που έχω τόσο καιρό. Εδώ πέρα στην περιοχή μας, τα μεσανιά έχουν πολύ καιρό και ασχολούνται αρκετοί εργαζόμενοι, ακόμα και σήμερα. Εγώ με τον Γιώργο, με τον Νίκο, με τον Λουκά, με τα παιδιά όλα είμαστε εκεί. Δεν έχουμε τίποτα να μοιράσουμε, δεν έχουμε καμία κόντρα. Την προκειμένη περίπτωση όμως είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα που είναι και νομικό, δηλαδή ο νομοθέτης έχει μια πρόταση για να διαφυλάξει αυτό το χωριό που λέγεται Καστέλια και δεν ξέρω αν δηλαδή έχει καμία αξία αυτό. Το λέει όμως ο νομοθέτης, αυτός που έφτιαξε αυτό που υπάρχει σήμερα. Και είπε ότι μην κόβετε τα κουρνάρια, μην κόψετε τους θάμνους και μην βάλετε και τα ζώα μέσα να βουσκήσετε. Όλους σας αγαπάω, σας λέω, αν ο Ιδιόπουλος είναι να σας διώξει, λοιπόν σας το λέω, θα σας διώξει πριν πάρει τον Ταμάρα άμα υπάρχει αντίδραση. Αν δεν υπάρχει αντίδραση, θα σας διώξει, μάλλον αν πάρει τον Ταμάρα, αν διότι υπάρχει αντίδραση, θα σας διώξει αφού πάρει τον Ταμάρα και μετά. Δηλαδή η διαφορά είναι ένας μήνας υπόθεση. Δεν μην νομίζετε ότι είναι τίποτα μεγάλο ποσό. Εξάλλου, εγώ θέλω να πω από την εμπειρία που έχουμε σήμερα με την εταιρεία, ότι πραγματικά, φίλε Γιώργο, ζητούσε το ελεφαντάκι τον μικρό. Το μεγαλύτερο από τα τρία ή το μικρότερο που το θες εσύ. Δεν υπάρχει λόγο να αντιδικήσουμε σε αυτό το πράγμα. Όμως εδώ όταν ήρθε στο Βασίλη ήρθε για 2.600. Για 2.600. Γύρνα πάνω με Γιώργο Καστιλιώτης δεν είσαι. Τι θα πεις στο παιδί σου. Εσύ θα πάρεις σύνταξη κάποια στιγμή. Τι θα πεις στο παιδί σου. Παιδιά, συγγνώμη, μιλάω στους ανθρώπους που νομίζω ότι δεν καταλαβαίνουν. Και τους παίρνεις σε δύσκολη θέση. Μιλάς σε όλο το χωριό. Δεν ήθελα να το κάνω. Λοιπόν, πέρα από αυτό όμως, υπάρχει και ένα άλλο πρόβλημα. Υπάρχει μια προσωπική εμπειρία που είχα με τα μεταλλεία. Όταν εγώ, λοιπόν, απέναντι από το Σταύρο μου ρίχνα φουλέλα και ζήτησα ασφαλιστικά μέτρα και τα κέρδισα, αυτοί μετά ξανακάναν προσφυγή, δεν τα ξέρω αυτά τα νομικά καλά, και βγάλαν τα όρια και τα φέραν στο δικό μου μέρος, τα φέραν ακριβώς στο Σταύρο και στο Γιάννη το Μοσχολιό τα είχαν πάει στο ρεματάκι που περνάει πέρα. Δηλαδή εμένα 200 μέτρα, στο Γιάννη το Μοσχολιό 60.
Μετά από 10 μέρες, παιδιά, έγινε το χιόνι και έπεσε ο Σταύρος του Μουσκουλιού. Εγώ δεν έπαθα τίποτα γιατί ήμουν στα 200. Αλλά τα 200 δεν ήταν για ένας, ήταν για αυτό που φώναζε. Εγώ τώρα τι θέλω να πω με αυτό, ότι γενικά με την εταιρεία, από ό,τι είδαμε και με το Σανούδο, που κάποια στιγμή του ορκίζεται, κάποια στιγμή δεν ορκίστηκα, δεν μπορείς να βρεις, δεν υπάρχει πέρασμα. Εγώ πιστεύω το μόνο που μπορεί να γίνει είναι να πάρουν αυτό που ο Παπακώστας και ο Πρόεδρος να πρωτοστατήσουν, αλλά πραγματικά όμως να το θέλουν και όλοι εμείς οι Καστελιώτες και να πάμε να αντισταθούμε και να πούμε ότι δεν θέλουν να σας το δώσουν. Ιωάννης Πανόπουλος. Καλησπέρα, Χωριανή. Είμαι 50 χρονών, έχω 3 παιδιά, το ένα είναι 13, 15 και 17 χρονών. Μετά από 10 χρόνια μπορεί και να έχω πεθάνει στα 5. Θα έρχονται εδώ τα κορίτσια μου να πάνε βόλτα και θα σου λέω πού θες να πας, από εδώ. Αλεφάντο, ελεφαντάκια, ανάφταη, κλεισούρα. Δεν θες, πήγαινε από εδώ που έχει. Η κλεισούρα έγινε ανοιχτούρα και του γνώ έπεσε εκεί πέρα. Δηλαδή τα μπάζα. Εγώ είμαι άμεσα θυγόμενος διότι το σπίτι μου δεν απέχει πάνω από 300 μέτρα, είναι το πιο κοντινό σπίτι και του παππού μου που πάνω το έχει τώρα ο θείος μου. Και ο ξαδερφός μου Γιάννης από την Αθήνα. Του γείτονα στο Δανάη του Τρακνιάρ. Δηλαδή εγώ θα πιάνω τα λιθάρια, έτσι κάνανε και στην Κάνια. Δεν έχει καμία πέσα η εταιρεία. Πέραν από αυτό, έχω κάνει 2 κουμπάρους. Ο ένας με πάντρεψε μου βάζει μεγάλη την κόρη και ο άλλος είναι εδώ ενεργαζόμενος. Ο ένας πήρε σύνταξη. Ο γιος του κουμπάρου του Κώστα είναι από κάτω, τους έφερε η εταιρεία. Καλά έκανε και τους έφερε. Έχουν δικαίωμα να πούν τη γνώμη τους. Εγώ λέω δικιά μου. Τι θα πω εγώ μεθαύριο στα παιδιά μου. Η ταυτότητά μου γράφω ότι γεννήθηκα στην Άμψαρα. Εγώ είμαι από εδώ, έχω γεννηθεί στα Καστέλια. Κάθε βράδυ ελάτε στο σπίτι μου 2 ώρα το βράδυ είμαι εκεί. Με την καραμπίνα μέσα. Λοιπόν, αυτά έχω να πω. Τι θα πω εγώ στα παιδιά μεθαύριο. Κοίτα, ωραία μπάζα από εδώ, ωραία μπάζα από εκεί. Είμαι με τους εργαζόμενους και έχουν κάθε δικαίωμα να θέλουν τη δουλειά τους και θα τους υπερασπιστούμε όπως μπορούμε. Αλλά δεν πρέπει να είναι αυτό πρόσχημα για να κάνει καθένας τη δουλειά του. Αυτό έχω να πω. Μακρύ. Αφροδίτη Μακρύ. Ναι, έρχεται. Αφροδίτη Μακρύ. Έρχεται. Θα πω 2 λόγια εκ μέρους του Συλλόγου. Θα πω 2 λόγια εκ μέρους του Συλλόγου Γυναικών για να μην θεωρηθεί ότι επειδή μέσα στην αίθουσα ακούστηκε ότι κάτι και πανηγύρια, κάτι και εκδρομές. Εμείς, εάν ευνοηθήκαμε έστω και τόσο δά από την εταιρεία, μας τα όφιλε αυτά να μας τα δώσει η εταιρεία και μας οφείλει και ακόμα πιο πολλά. Εμείς σαν σύλλογος έχουμε πάρει ομόφωνη απόφαση, όλες οι γυναίκες του ΔΣ, ότι δεν διαπραγματευόμαστε την κορυφογραμμή και είμαστε αλληλέγγυες. Θα βοηθήσουμε ό,τι πει το χωριό, ό,τι πούν οι χωριανοί και ο πρόεδρος και το τοπικό συμβούλιο και όλοι οι άλλοι φορείς. Γιατί νομίζω ότι κανένας και από τους φορείς δεν θα θέλει να γίνει αυτό το έγκλημα που πάει να γίνει τέλος πάντων. Και ο πρόεδρος και ο αντιδήμαρχος και όλοι, και οι σύμβουλοι. Όλοι νομίζω ότι θα βοηθάμε και το καλό του χωριού. Όλοι μαζί λοιπόν να πολεμήσουμε να έχουμε το καλό του χωριού. Να κάνουμε μια συζήτηση με την εταιρεία. Μας δίνει εγγυήσεις για αυτά που λέει η εταιρεία. Αν θα πάρει το ένα ή να πάρει τα 2, δεν ξέρω. Δεν μπορεί να μας δίνει. Αυτά. Παράγραφος Τενές. Τενές. Μπάμπη. Θα κάνω μια κριτική, βέβαια καλοπροαίρετα πάντα, από την άποψη το σήμερα είναι τι κάνουμε και όχι το χθες. Πριν 2 χρόνια ήμουν από αυτούς που πάλεψα την άποψή μου και σήμερα κρίνω σοβαρές ευθύνες για αυτό που έγινε στον Άγιο Βασίλη. Και στο Πολιτιστικό Σύλλογο και στο Τοπικό Συμβούλιο και στις πλειοψηφίες των Δημοτικών Αρχών του Δήμου Δερφών, που όποτε έμπαιναν τα ζητήματα εκεί πέρα, μειοψηφίες ήταν με την άποψη να μην κάνει ό,τι θέλει επάνω ο κεφαλαιοκράτης. Αυτό τώρα για το σήμερα όμως.
Κοιτάξτε να δείτε, θέλει μια ιδιαίτερη προσοχή, αγαπητέ συνάδελφε Παναγιώτη, Μακρύ, όταν με το παραμικρό χρησιμοποιείς μια λέξη φασιστοσύναξη. Και εννοείς ποιους? Δεν είναι εδώ. Ναι, μισό λεπτό. Θέλει μια ιδιαίτερη προσοχή, γιατί απέναντι αυτοί απ' έξω οι εργάτες, εχθές το μεσημέρι τους μάζεψε το αφεντικό από πάνω, τους τρομοκράτησε με βία και τα υπόλοιπα και ότι πρέπει να πάτε εκεί πέρα για να παίξετε το ρόλο σας σαν πίεση. Το θέλουν, δεν το θέλουν η ψυχή τους και η καρδιά τους. Μα οι φασίστες τι είμαστε κι εμείς. Νικό. Θέλει μια προσοχή λοιπόν και σε λέξεις ή κάπως απ' έξω είναι προβοκάτορες και αυτά. Θέλει μια ιδιαίτερη προσοχή. Είτε είναι παιδιά μας από το χωριό από το πέρα αυτό, είτε από το δίπλα είτε από το παραδίπλα. Κάτω από την ανάγκη ο καθένας πήγαινε να δουλέψει για ένα μεροκάματο. Σε αυτή την κρίση που υπάρχει σήμερα και δεν μπορεί εδώ πέρα, σαν λαϊκή συνέλευση, σε καμία περίπτωση να τα βάλουν μαζί. Γιατί αυτό θέλει από πάνω το αφεντικό, να μας διχάσει. Όταν πριν 6 χρόνια, αγαπητοί φίλοι εδώ πέρα, όταν ζήταγε το σωματείο εκεί πέρα χρήματα για την υγιεινή και ασφάλεια, δεν έδινε ο κύριος που έδινε εύκολα πριν 2 χρόνια για να χτυπήσει τον Άγιο Βασίλη. Δεν έδωσε χρήματα. 5 νεκροί εργάτες εκεί πέρα. 5 οικογένειες δυσύχησαν εκεί πέρα. Αυτά πρέπει να τα παίρνουμε υπόψη. Ταυτόχρονα κόβει τους μισούς. Τρομοκρατία υπάρχει πάνω. Μισοί κόβονται συνεχώς. Άρα λοιπόν σε καμιά περίπτωση πρέπει να προσέχουμε τις λέξεις μας όταν μιλάμε για εργάτες που δουλεύουν εκεί πάνω. Δουλεύουν είτε είναι εδώ μέσα είτε είναι απ' έξω. Μαζί θα στοιχηθούμε. Τι είμαστε εμείς εδώ πέρα ο λαός? Δεν είμαστε εργάτες εμείς, τι είμαστε? Θα βάλουμε πόλεμο, πρέπει να πιστούν όμως και αυτοί ότι πρέπει να βάλουν ένα χέρι το χέρι της αξιοπρέπειας που το έχουν και μαζί να προχωρήσουμε, μαζί να δράσουμε. Το ζήτημα είναι, και βέβαια περιμένουμε τώρα, δεν θίγουμε βέβαια τα πεπρωμένα και τα ιδανικά πάνω του κυρίου αυτού ή του κάθε κυρίου. Λέει αγαπητοί συναδέλφοι εδώ πέρα, όχι λέει δεν θέλουμε δημοτικούς συμβούλους, δεν θέλουμε βουλευτές, δεν θέλουμε κάτι. Σε αυτή τη συνάντηση. Ναι. Αύριο θα τους φωνάξουμε αγαπητοί μου εδώ πέρα τον κάθε Ιωσήφιδη που θα το έχουμε ανάγκη. Κοιτάξτε να δείτε. Οι Σκουριές, η Χαλκιδική αγαπητοί μου λέει το εξής. Ότι αυτό το κίνημα δεν φτάνει εδώ πέρα. Πρέπει να σπιωθεί και άλλο κίνημα, να βάλει πλάτες, ώστε περισσότεροι μαζί να βάλουν φραγμό σε αυτό που θέλει να κάνει ο καπιταλιστής. Όχι, ξέρετε, έφυγε ο αγαπητός Ιωσήφιδης από εδώ πέρα, ο οποίος κάθε μέρα είναι μαζί μας. Και την προηγούμενη Τετάρτη εδώ πέρα, από ευθυξία άνθρωπος και άλλοι. Όποτε θέλουμε εμείς θα έρχεται. Ξέρουμε ότι αύριο πρέπει να είμαστε περισσότεροι για να βάλει φραγμό στα σχέδια αυτού μου πάνω. Ο οποίος αυτός είναι το μόνο που είναι ψυχή. Και η ψυχή του είναι μόνο τα χρήματα, τα κέρδη από την εκμετάλλευση των εργατών. Αυτός θα έχει δισεκατομμύρια στην επαιτία. Δεν μιλάμε κανένας για αυτόν που εκμεταλλεύεται κάθε μέρα τους εργάτες. Λοιπόν, πρέπει να αποφασίσουμε και οι εργάτες βέβαια ότι πάει. Αυτό το σύστημα άφησε, πρέπει να πάμε για άλλη οργάνωση της κοινωνίας με εργατική τάξη. Τελείωσε και καθαρά πράγματα. Πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας αυτό και μπροστά μας. Δεν υπάρχει άλλο πράγμα εδώ πέρα. Λοιπόν, θα ήθελα λοιπόν, επειδή ανοίγει το ζήτημα του περιβάλλον, γιατί τώρα εγώ δεν θέλω να πω αυτά πάντα, στο περιβάλλον είναι κύριο βασικό ζήτημα, αλλά θέλουμε τι? Το πολιτικό υπηρετικό προσωπικό των κυβερνήσεων να βάλει φρένο σε αυτόν, αφού αυτός είναι το κράτος. Αυτή είναι η εξουσία. Μην τρελαθούμε κιόλας αγαπητοί συνάδελφοι. Μαλωμένος. Είμαι ο Γιώργος Μπαλωμένος, με ξέρετε όλοι. Για κάποιους είμαι ήδη κακός, για κάποιους με χαρά τους. Θα γίνω χειρότερος τώρα. Γιατί αυτό που γίνεται εδώ, εγώ δεν θα μιλήσω για τα μεταλλεία. Έχει ανοίξει ένας βόθρος που γεμίζει 40-50 χρόνια σε αυτό το χωριό και τώρα μας πειράζει να αναθυμιάσεις. Λοιπόν, καταρχάς, ο κύριος Μακρύς είναι εδώ. Ζητάει ο ίδιος να γίνει υποστηρικτής σε εμάς των ανθρώπων που δουλεύουμε εκεί και μιλάει με μένος και με κακία απέναντι σε κάποιους ανθρώπους. Εγώ, όταν έχω κακία με κάποιον, ξέρω ότι δεν συνεργάζομαι μαζί του με κανέναν τρόπο
του κόβω την καλημέρα και δεν κάθομαι να τρώω και να πίνω μαζί του. Μπορεί να διαμορφώνει γνώμη, αλλά κάποιοι είμαστε και λίγο περισσότερο σκεπτόμενοι. Η κυρία Αγνή που μίλησε πριν, ότι αυτή η ίδια θα μας προστατεύσει και μίλησε ενάντια στα μεταλλεία. Έχει τελέσει πρόεδρος συλλόγου, την έχω δει επανειλημμένα να έρχεται στην εταιρεία και το ύφος της δεν έχει καμία σχέση με αυτό που περνάει εδώ. Την έχω δει να αγκαλιές φιλιά. Καταγράφουν. Όχι, ο φίλος ζητάει, που νοιάζεται για μας και ζητάει ως προστασία μας, όχι που νοιάζεται για μας και ζητάει την προστασία μας, θα πρέπει να κρατάει και μια στάση στη ζωή του, για να με πείσει εμένα ότι όντως είναι αυτό που λέει. Ωραία. Είμαι λάθος. Όχι, γενικά πες ότι θες. Πολύ λοιπόν, και έρχομαι σε εμάς τώρα. Φεύγω, σταματάω από την εταιρεία, φεύγω και έρχομαι μέσα στα Καστέλια. Μας νοιάζει το περιβάλλον. Ναι. Ναι. Αυτό μας νοιάζει. Ωραία. Ερώτηση και όποιος θέλει να μου απαντήσει. Εγώ, που δεν είμαι αντικειμενικός γιατί δουλεύω στην εταιρεία. Εσείς λοιπόν που είστε, που είσαστε έξω από την εταιρεία. Για απαντήστε μου ένας. Γιατί, μάλλον όχι γιατί, ναι γιατί. Γιατί ποτέ δεν έγινε κάτι, αφού, γιατί η οικολογία και το περιβάλλον είναι στάση ζωής. Δεν μπορεί στον εύκολο στόχο να μας νοιάζει και όταν είναι για μας ή για το δεν ξέρω για ποιον να είμαστε αδιάφοροι. Γιατί λοιπόν, που κανένας δεν έχει μιλήσει ποτέ για το πού πετάει ο καθένας, ο γειτονάς του, ο φίλος του, ο ξαδερφός του, τα σκουπίδια. Γιατί, μην με διακόψετε, σας παρακαλώ. Λοιπόν, τα δέντρα που θα κουπούνε στο συγκεκριμένο καμάρι, δεν κρίνω αυτή τη στιγμή αν είναι σωστό ή λάθος, σαν Καστελιώτη, σαν έξω τα Καστέλια. Με σιγουριά το λέω και βάζω και υπογραφή από κάτω, ότι μπορεί να είναι τα ξύλα, να είναι αυτά που καίμε ο ένας ο Καστελιώτης σε μία χρονιά στο σπίτι του. Και αν σας πάρω όλους εσάς που φωνάζετε, γιατί μπορεί να μην ξέρετε, εγώ δεν ξέρω αν ξέρετε όχι, και σας πάω σε άλλο τόπο των Καστελίων, λοιπόν, τα ξύλα που θα δείτε να έχουν κοπεί τα 3 τελευταία χρόνια, και αν συνεχιστεί αυτό, αν κάποιος και εκεί δεν αντιδράσει, αλλά σε ποιον αντιδράσει. Τέλος πάντων, εάν εκεί δεν αντιδράσει κάποιος, εκείνος ο τόπος εκεί θα γίνει, θα βλέπουμε αυτό ένα μέρος τ' άλλο. Δέντρο χοντρότερο από όσο είναι το χέρι μου, σε 2 χρόνια δεν θα υπάρχει και το υπογράφω. Αν συνεχιστεί αυτή η οικολογική καταστροφή. Ένας από αυτούς που νοιάζεται γι' αυτό, εάν πραγματικά νοιάζεται γι' αυτό και δεν μαζεύει ψήφους, δεν κυνηγάει προσωπικά ωφέλη για τα αυτά βγαίνουν λογόθρος του Καστελίων, αυτά είναι. Πού είναι για εκεί, πού είναι για τα σκουπίδια που γέμισε ο τόπος. Απαντήστε σας παρακαλώ, σκεφτείτε τα και ας γίνω χειρότερος εγώ, ας γίνω πιο κακός για το πρώτο. Αγαπητοί Κοστιανοί, πρώτη φορά παίρνω μέρος σε λαϊκή συνέλευση στο χωριό μας. Είναι το καινούργιο αυτό που έχει φέρει ο Καλλικράτης, ότι το τοπικό συμβούλιο πρέπει να συνεδριάσει και να βγάλει μία απόφαση την οποία θα την πάει, γνωμοδοτική που θα την πάει στο Δήμο και εκεί οι δημοτικοί σύμβουλοι θα πάρουν την απόφαση για να παίξουν τα θέματα. Ένα θέμα λοιπόν είναι και αυτό το σημερινό που είναι πάρα πολύ σοβαρό και πραγματικά αφορά όλους μας, είτε δουλεύουμε στα μεταλλεία, είτε είμαστε αγρότες, είτε είμαστε συνταξιούχοι ή οτιδήποτε άλλο. Θα σας θυμίσω, θα σας πάω 1 χρόνια πίσω. Όλοι ξέρετε ότι πριν 18 χρόνια ήρθα μια μέρα και βρήκα το σπίτι μου ραγισμένο, κομμάτια, και ο λόγος ήταν οι μεγάλες δονήσεις που συμβαίναν στο χωριό, και αυτό με ανάγκασε
όχι να πάω να τρέξω να λύσω το πρόβλημά μου με εταιρείες και ιστορία, αλλά πώς θα δανειστώ λεφτά και θα βάλω και ό,τι είχα για να μπορέσω να στηρίξω το σπίτι μου. Έκανα θεμέλια από την αρχή, έβαλα κολόνες, τα έβαλα όλα. Δίπλα μου, ο κύριος Ρωτούς, επειδή και αυτός είχε πάρει μεγάλες ζημιές, από τον ίδιο λόγο τον γκρέμισε και τον ξανάκτησε. Ήταν σε μια καλύτερη οικονομική κατάσταση. Όλα τα σπίτια που υπάρχουν στον Αγιώργη, όλα έχουν προβλήματα από την εταιρεία, από τις δονήσεις που ήταν ανεξέλεκτες, σαν σεισμό 8 ρίχτερ, δεν ξέρω 8, 5, δεν είμαι και ειδικός, αλλά αυτό γινόταν καθημερινά. Λοιπόν, πέρασαν τα χρόνια, έχουμε μια ησυχία τα τελευταία χρόνια σε αυτή τη γειτονιά. Τι γίνεται όμως τώρα? Τώρα χτυπάνε οι καμπάνες, χωριανοί. Χτυπάνε οι καμπάνες. Πρέπει να σώσουμε το χωριό. Και πώς μπορούμε από εδώ από μέσα να βγάλουμε μια απόφαση, η οποία θα πάει στο Δήμο, που θα λέει ούτε μία σπίθαμη γης δεν δίνουμε στην Αλεφάντο. Απόφαση. Όλα τα νομικά και τα λοιπά καλά είναι. Αλλά το κύριο είναι η απόφαση και εμείς τώρα, να το δούμε και λιγάκι. Δεν κάνουμε μια γενική συνέλευση, ξέρω εγώ, που μαζευτήκαμε αφόρμητα. Κάλεσε κάποιος, εδώ είναι η συνέλευση που κάνει το τοπικό συμβούλιο. Άρα θα πάει σαν συνέλευση, γιατί έχει και ένα κύρος το σώμα, έτσι. Θα πάει στο Δήμο με αυτή την απέτηση. Και ο Δήμος θα πρέπει να κάνει και αυτό τις δικές του ενέργειες. Θα πάρουμε λίγο και αυτή την απόφαση. Αυτή η απόφαση είναι άκερη. Κανένας, δηλαδή βγήκε μία δασολόγο, δεν ξέρω τι, και υπόγραψε μία απόφαση. Η ίδια εταιρεία το ξέρει. Ξέρει ότι δεν πατάει αυτή η απόφαση. Αυτή η απόφαση είναι στον αέρα, δεν έχει πόδια. Και θα απαιτήσουμε, αυτό πρέπει να πει, να ανατραπεί αυτή η απόφαση, να ανατραπεί και με το πρώτο, να κάνουμε αυτή την απόφαση εδώ σαν συνέλευση, με το πρώτο που θα συμβεί, όλοι σύσσωμο το χωριό, τα παιδιά του δημοτικού, τα νήπια, οι γέροι, να πάμε όλοι από πάνω. Δεν υπάρχει, για να ανατρέψουμε το ζήτημα αυτό, δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Ο δρόμος είναι μόνο ένας. Ο δρόμος του αγώνα. Αυτό, γιατί, τι να λέμε τώρα, σε αυτό το σύστημα που ζούμε, είναι δύσκολα τα πράγματα. Δεν ανατρέπουν αλλιώς τα πράγματα. Μόνο με εμάς. Με εμάς. Μαζί, όλοι. Και δεν κάνουν καμία χάρη στα παιδιά που δουλεύουν. Έλεος. Παίρνουν ένα μεροκάματο που θα το παίρνουν. Εντάξει. Δεν τους κάνουν χάρη, αλλά εκβιάζονται όλα αυτά τα παιδιά. Και εγώ, ειλικρινά, προσωπικά εγώ και όλοι μας, πρέπει να τους συμπαρασταθούμε. Να τα κάνουμε και αυτά δυνατά, να μην φοβούνται. Ξέρετε τι είναι, αγαπητοί χωριανοί, να αναγκάζεις τον καθένα που σήμερα είναι Κυριακή, να μην περάσει τη μέρα με την οικογένειά του, αλλά να έρθει από κάτω να ξεσπαλιάζει. Είναι ξεφτελίζονται τον άλλο σαν προσωπικότητα. Δηλαδή, η εταιρεία, το κεφάλαιο, δεν τον νοιάζει. Και να θυμηθείτε και κάτι άλλο. Θυμόσαστε, όλοι μας θυμάται, το θυμούνται, ότι οι γονείς μας, όταν άνοιξε αυτό το μεταλλείο, εμένα το έλεγε η μάνα μου. Το γκασμά τον έπαιρνε, το φορτωνότανε από τη Βάργενη και κατέβαινε στο προσκυνητάρι για να πάει με το αυτοκίνητο. Δηλαδή με τα εργαλεία και με τα χέρια τους κάνανε μεγαθύριο την εταιρεία. Και εμείς δεν λέμε να μην παίρνουν το κοξίτη, να τον πάρουν, αλλά να τον πάρουν με τρόπο που να προφυλάξει το περιβάλλον. Λοιπόν, να κάνουμε δηλαδή, εγώ πιστεύω, μία απόφαση που να λέει δεν δίνουμε μία σπιθαμή, ομόφωνο να πάει στο Δημοτικό Συμβούλιο και όλα τα άλλα, ναι, και να είμαστε συντονισμένοι και αποφασισμένοι οτιδήποτε συμβεί να είμαστε από πάνω. Γιατρέ, θα μιλήσεις. Θα πω δυο λόγια από εδώ, έτσι.
λόγω του ποδοσφαιρικού μας παρελθόντος. Δεν είναι παιδιά πολύ υλικά, απλά είναι γραμμένα μέσα από εργαζόμενους, από ελεύθερους επαγγελματίες και από συνταξιούχους, όπου η ίδια αγωνία διακατέχει όλους μας πραγματικά, και από εδώ πρέπει να βγει και κάτι άλλο. Πρέπει να μην βγουν διαφοριστικές γραμμές, να είμαστε ενωμένοι και αγαπημένοι πάρα πολλά μπορούμε να κερδίσουμε. Θα σας διαβάσω αυτά τα ολίγα. Η επιστολή αυτή είναι μέσα από τη ψυχή μας. Είμαστε εργαζόμενοι στην εταιρεία, ελεύθεροι επαγγελματίες και συνταξιούχοι που εργάστηκαν στην εταιρεία και συμμερίζονται απόλυτα τις αγωνίες και τους προβληματισμούς μας. Αγαπάμε τον τόπο μας και ζούμε όλοι τόσο κοντά και αντιμετωπίζουμε τα ίδια προβλήματα. Οι στόχοι μας είναι κοινοί και όλοι μαζί θα βρούμε τις λύσεις. Αγαπητοί μας οικογενεί, Καστελιώτες και Καστελιώτισσες, φίλες και φίλοι του χωριού μας, νιώθουμε την ανάγκη να επικοινωνήσουμε μαζί σας, γιατί το τελευταίο διάστημα συμβαίνουν πολλά και ακούγονται πάρα πολλά. Ζούμε όλοι μας τα τελευταία χρόνια απίστευτα πράγματα. Η πατρίδα μας έχει μπει σε ένα τεράστιο σκοτεινό οικονομικό τούνελ και όχι μόνο. Η ανεργία έχει χτυπήσει κόκκινο. Πάνω από 1,5 εκατομμύριο είναι άνεργοι και οι προβλέψεις φτάνουν τα 2 εκατομμύρια. Χιλιάδες επιχειρήσεις έκλεισαν και προβλέπεται να ακολουθήσουν κι άλλες. Οι νέοι μας απελπισμένοι βλέπουν τα όνειρά τους να συντρίβονται. Ψάχνουν να γίνουν μετανάστες μακριά από την πατρίδα τους και τις οικογένειές τους. Εμείς, τα νέα παιδιά του Καστελιού, για όλα αυτά νιώθουμε. Από τη μια πλευρά τυχεροί και από την άλλη αγανακτισμένοι. Τυχεροί γιατί δεν χάσαμε τις δουλειές μας και δεν εγκαταλείπουμε την πατρίδα μας, τον τόπο μας που τόσο αγαπάμε και τις οικογένειές μας. Αγανακτισμένοι γιατί συμβαίνουν αυτά στον τόπο μας, στην πατρίδα μας και κύρια στα νέα παιδιά. Τελευταία στο χωριό μας γινόμαστε μάρτυρες μιας άδικης αντιπαράθεσης και μιας παράλογης λογικής. Τι εννοούμε? Οι παππούδες μας, οι πατεράδες μας και τώρα εμείς δουλέψαμε και δουλεύουμε στα μεταλλεία της περιοχής μας. Μια σχέση δεκαετιών, μια σχέση, ένας τρόπος ζωής. Για ησυχάστε λίγο. Περίμενε. Σε εκείνα τα παλιά δύσκολα χρόνια, παλεύοντας με την κύρια με τα καπνά, αντιμετώπισαν πολλά προβλήματα. Μας διηγούνται οι παππούδες και οι πατεράδες μας τα βάσανα, τον πόνο. Ζούσαν με δανεικά και περίμεναν πότε θα πουλήσουν τα καπνά σε εξευτελιστική τιμή στους μεσάζοντες και τους εμπόρους για να πάρουν 5 δραχμές να ξεχρεώσουν. Από το 1960 περίπου και μετά αφήνουν σταδιακά τις αγροτικές καλλιέργειες και εργάζονται στα μεταλλεία. Δύσκολα χρόνια στην αρχή, αλλά η ψυχική και σωματική δύναμη τεράστια. Αλλάζει η ζωή τους. Έχουν την ασφάλειά τους και κάθε μήνα το μισθό τους. Μεγαλώνουν παιδιά, σπουδάζουν παιδιά, φτιάχνουν σπίτια με προγραμματισμό και οικονομία. Κάνουν τη ζωή τους καλύτερη. Τώρα, η δική μας γενιά έχουμε ριζώσει στο χωριό, ανατρέφουμε τα παιδιά μας και δίνουμε το χαμόγελο και τη νιώτη, τη χαρά και την ελπίδα. Προσπαθούμε να βελτιώσουμε με τη ζωή μας και το χωριό μας. Εκδηλώσεις πολιτιστικές, πολυήμερες, που δύσκολα συναντάς σε άλλα μέρη. Χορευτικό συγκρότημα για την ανεβίωση και συνέχιση της παράδοσης και της ιστορίας. Αφήστε τώρα να τα πει. Έχουμε μια άμεση συμπαράσταση στις εταιρείες. Τα τελευταία χρόνια έχουν αλλάξει πολλά στις σχέσεις με την εταιρεία. Και όχι αυτό που λένε ότι τρομοκρατούν τα παιδιά. Είναι εδώ τα παιδιά για να σας πούνε το εξής, αυτό που γράψανε. Αυτό που γράψανε εδώ μόνοι τους. Το τελευταίο διάστημα, εδώ υπάρχει κατανόηση, συμπαράσταση, ήρεμο εργοσιακό περιβάλλον και δεν μας έχουν κόψει ούτε ένα πενηταράκι. Γιατί τόσα ψέματα.
Τελειώνω. Μια κουβέντα μόνο και τελειώνω. Σταματήστε τώρα τον πόλεμο. Δεν γίνανε οι παππούδες και οι πατεράδες μετανάστες. Δεν θα γίνουμε ούτε εμείς. Μόλις ακούμε από εδώ μπορούμε να μιλήσουμε όση ώρα θέλει καθένα. Εγώ δεν είμαι γραμμένος εκεί πέρα, αλλά... Δικιούστε. Καταρχάς ήθελα να σας πω, δεν θα τοποθετηθώ, δεν θα σας πω το τι πιστεύω, γιατί σας το είπα ανοιχτά την προηγούμενη φορά. Ανοιχτά. Δεν κρύφτηκα. Λοιπόν, σας είπα ότι βέβαια έχω και την ιδιαίτερη τύχη εγώ να είμαι παπάς σε 3 χωριά τα οποία έχουν το ίδιο πρόβλημα. Καστέλια, Βάριανη και Στρώμη. Θα τα κάνω όλα. Λοιπόν, εκείνο το οποίο ήθελα να σας παρακαλέσω, μόλις φύγουμε από εδώ, να είμαστε όλοι πάλι ενωμένοι όπως ήμασταν, όλοι να είμαστε αγαπημένοι, δεν έχουμε τίποτα να μοιράσουμε. Για τα παιδιά περισσότερο με ενδιαφέρει. Και γιατί με ενδιαφέρει? Για το 1997, παιδιά, σας το είπα και προχθές, το 1997 εγώ έφαγα την κλωτσιά για τον Άι Βασίλη. Λοιπόν, και επειδή την κλωτσιά και εγώ που την έφαγα την κλωτσιά, καταλαβαίνω και πόνεσα πολύ. Ο Μίμης ο Μπάκας είναι εδώ. Αν δεν μου έδωνε ο Μίμης ο Μπάκας δουλειά, δεν είχα δουλειά να ζήσω την οικογένειά μου. Και ξέρω ότι είναι πολύ δύσκολη η θέση σας. Δεν χρειάζονται παλικαρισμοί. Πρέπει όλοι να το σκεφτούμε. Εγώ ειλικρινά, ότι αν ένας άνθρωπος από αυτούς κάνει κάτι πάθει, ή σαν να δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο, ούτε να γκρεμιστεί ο τόπος όλος, ένα παιδί να μην πειραχτεί. Ένα παιδί να μην πειραχτεί, γιατί θα τρέχει να βρει δουλειά. Φανταστείτε να δείτε τον πόνο αυτής της οικογένειας. Εγώ σας είπα όμως ότι είμαι αντίθετος σε οποιαδήποτε εκμετάλλευση. Σας το είπα από την αρχή και το ξαναλέω. Δεν θέλω να γίνει καμία εκμετάλλευση. Εγώ πήγα και πρόδωσα για τον Άι Βασίλη. Το 1996. Λοιπόν, τότε του γλιτώσαμε τον Άι Βασίλη. Τώρα δεν τον γλιτώσαμε. Σας παρακαλώ, δεν χρειάζεται αυτό που είπε ο Τάκης, εκείνη την έκφραση. Οι άνθρωποι αυτοί που ήρθαν από κάτω, μιλούσαμε με κάποιους από αυτούς που γνωρίζουμε. Δεν θέλαν να έρθουν. Δεν είναι φασίστες. Εργάτες είναι. Οι άνθρωποι τους φέραν εδώ. Δηλαδή, να δούμε και αυτούς τους ανθρώπους. Δεν φταίνουν τα παιδιά τίποτα. Μην χρησιμοποιούμε εκφράσεις τέτοιες. Είναι κρίμα. Αγάπη σας. Η πράξη κρίνεται, όχι το πρόσωπο. Η πράξη κρίνεται, όχι το πρόσωπο. Η πράξη είναι τέτοια, παπά. Εγώ εκείνο το οποίο έχω να σας πω, και επειδή η Λιλή που είναι, έφυγε. Η Λιλή με τοποθέτησε υπεύθυνο καμπάνας. Δεν έχω πρόβλημα, τις έχω τακτοποιημένες τις καμπάνες εγώ, άμα χρειαστεί. Έχεις αυτόματο σύστημα. Ο Μάξος Μουσολόπουλος θέλει, τι Ο γιατρός, παρόλο που δεν είναι γραμμένος, θα μιλήσει. Υπάρχει κάποιος άλλος να το κλείσουμε το θέμα εδώ και να προχωρήσουμε στην επόμενη διαδικασία. Υπάρχει κάποιος άλλος, μην σηκώσει κάποιος το χέρι του μετά από αυτά που θα πει ο γιατρός. Σε κανένα άλλο λόγο. Πάμε. Μιλάω πολύ σύντομα, με ειλικρίνεια. Μην διακόψεις παρακαλώ. Και δεν θέλω καμία ερώτηση. Θα τελειώσω και μετά αν θέλει κάποιος προσωπικά. Πάντως με ειλικρίνεια, με ανιδιοτέλεια και ιδιαίτερα με θάρρος θα πω την γνώμη μου. Υπάρχουν τα μεταλλεία και το χωριό. Υπάρχει μια σχέση μεταξύ αυτών των δύο 70 χρόνια. Ήτι 3 γενιές. Όλοι λοιπόν εδώ πέρα, παππούδες, παιδιά και εγγόνια έχουν μια άμεση σχέση, μια άμεση εξάρτηση από τα μεταλλεία. Όλοι από τα μεταλλεία λάβαμε κάποιες απολαβές. Εγώ και πολλά παιδιά σπουδάσαμε άνετα πήραν τα μεταλλεία. Όλοι πήραν σπίτια σε πόλεις επειδή υπήρξαν τα μεταλλεία. Όλοι πήραν σύνταξη και καλή σύνταξη επειδή υπήρξαν τα μεταλλεία. Και μου πει ο Μητσοτελμούζος ότι ήταν υποχρεωμένη η εταιρεία να σου δώσει σύνταξη. Η εταιρεία και κάθε εργοδότης είναι υποχρεωμένη να σου δώσει σύνταξη, βέβαια. Δούλεψαν σήμερα την Σας παρακαλώ. Τι είπαμε τώρα με λίγο. Ασφαλώς δουλέψαν και υποχρεούνται η κάθε εταιρεία να τους δώσει σύνταξη. Αλλά δεν υποχρεούνται όμως η κάθε εταιρεία να είναι μέσα στο σπίτι σου και να διάσει με τα πόδια στη δουλειά.
Αν τα μεταλλεία ήταν στο δομικό, τι θα έκανες εσύ και ο πατέρας μου και οι πατεράδες όλων μας? Υπήρξαν λοιπόν, προκόψαν για τα καπνά. Λοιπόν, ας παρακαλώ να τελειώσω. Προσέφεραν λοιπόν τα μεταλλεία. Ασφαλώς και προσφέραν σε όλους μας. Κερδίσαν βέβαια. Μα είναι δυνατόν να με κερδίσουν? Είναι ένας εργοδότης, απασχολεί 1000 άτομα. Δηλαδή, ποιος εργοδότης από εσάς θα θέλει ο υπάλληλος του να κερδίσει περισσότερο από αυτόν? Υπάρχει κανείς από εσάς? Δεν υπάρχει κανένας τόσο απλοχές που να δέχεται ο υπάλληλος του να παίρνει περισσότερο από ό,τι του βγάζει ο ίδιος? Δεν νομίζω να υπάρχει. Γιατί νομίζω να βγάλει μια πολιτική, ας πούμε, πολύ της πλάκας. Ο εργοδότης κοιτάει να βγάλει όσο περισσότερο γίνεται. Το θέμα είναι ότι να είναι ανθρώπινος, να προσφέρει κάτι ανάλογο και στον υπάλληλο του. Ο Σανούδος ήρθε προχθές εδώ πέρα σαν τι? Σαν ένας πολιτικός. Όπως έρχονται οι πολιτικοί, ας πούμε, και λένε τις γνώμες τους και πάνε το 5% να το κάνουν 5,1 με περισσό θράσος. Έτσι έφυγε ο Σανούδος και είπε τις απόψεις του. Ήταν όμως ειλικρινής. Γιατί όταν ρωτήθηκε τι θα γίνει, θα μείνετε εκεί ή θα πάτε παραπέρα? Τι είπα όμως? Εγώ λέω θα μείνουμε εκεί. Δεν ξέρω όμως. Και όντως δεν ξέρω, γιατί άνθρωποι είναι να φύγει. Λοιπόν, δεν το πιστεύουμε, ασφαλώς. Δεν το λέμε σκεψέτε όπως το λέγανε μικρή, γιατί είναι αφάδι αυτό στο κάτω. Ακούς τον συνομιλητή σου και δεν τον κρίνεις. Κρίνουμε τους εαυτούς μας και μετά τους άλλους. Πετάμε πέτρες εκεί που δεν πρέπει να πετάξουμε. Είπε λοιπόν πάλι, αν δεν σας τα δώσουμε, τι θα γίνει? Θα διώξουμε κάτω. Ποιους θα διώξουμε? Ποιους άλλους εσύ, κύριε Βεπίδα, από την επιχείρησή σου? Αυτούς που σε πολεμούνε. Αυτό θα κάνει ο Σανούδος. Θα διώξει αυτούς που τον πολεμούνε. Και ποιοι είναι αυτοί? Εκείνα τα παιδιά. Δεν είναι πολύ απλό αυτό που λέω. Δεν είναι πολύ απλό. Λοιπόν, αυτός θα διώξει. Θα διώξει αυτούς που τα μπορούμε να είναι πολύ φυσιολογικά. Αυτούς θα διώξει λοιπόν η εταιρεία. Κερδίζει και προσφέρει. Όχι κάνουν εκβιασμό. Καθένας με τον τρόπο του. Αφήστε αυτά λοιπόν. Αφήστε αυτά λοιπόν. Από την άλλη μεριά λοιπόν υπάρχει το περιβάλλον. Υπάρχει το περιβάλλον. Εντάξει. Το 50 και το 60 κανείς δεν νοιαζόταν για το περιβάλλον. Δεν υπήρχε καν περιβαλλοντολογική συνείδηση. Δεν μας νοιάζανε ούτε. Δεν τώρα τίποτα. Με τις φωτιές, με τις εξορίξεις, το περιβάλλον μαζεύτηκε. Το έχουμε ανάγκη λοιπόν περισσότερο. Οφείλουμε να το σεβαστούμε. Εμένα όμως μου κάνει περισσότερη κακή εντύπωση αυτό που έγινε ο Βαλωμένος. Το περιβάλλον μου στο χωριό. Όλα τα βλάκια, όλα τα οικόπεδα, τα εγκατελειμμένα, όλα τα σπίτια βρωμάνε και ζεύχονται. Σε παρακαλώ πολύ. Και περιβάλλον δεν είναι μόνο ότι η Αλεφάντε και το Εβασίλης. Είναι και το Παλαιοκαστέλ. Που κάποιοι βόσκουν αλόγιστα στο περιβάλλον και το καταστρέφουν. Το άλλο μέρος. Το άλλο μέρος είναι τα παιδιά που εργάζονται. Πού θα εργαστούν τα παιδιά αυτά άμα φύγουνε? Ποιος θα τα πάρει? Πού είπε η κυρία Αγγελιώτη, θα χτυπήσουμε την καμπάνα. Και χέρι φορά να σπρέπω να χτυπήσουν την καμπάνα. Ας τα διώξουν και να δω τι θα κάνουν μετά. Έχουν πόσα παιδιά δουλεύουν στο μεταλλείο? Δουλεύουν 25 άτομα. 30. Αυτά τα 30 άτομα, θα σταματήσω. Αυτά τα 30 άτομα είναι ίσον 100 άτομα, γιατί έχουν γυναίκες, έχουν παιδιά. Εντάξει. Είναι λοιπόν το 1 τρίτο του πληθυσμού του χωριού μας. Πώς θα λύσουν αυτές τις οικογένειες? Και ένας πείνας είναι πολύτιμος. Και ένας πείνας είναι πολύτιμος. Όσο πιο πολύ δουλέψουν, τόσο καλύτερα είναι. Τι θα πρέπει να κάνουμε? Με την ίδια λογική, παιδιά, άμα τάξουν 300.000 θέσεις οι Τούρκοι, να τους βάζουμε τη Θράκη. Άμα τάξουν 300.000 Οφείλουμε όλους αυτούς που έχουν
Άλλα είναι λόγια του κόλου και όσοι γελάνε να γελάνε για τα χάλια τους, όχι τις απόψεις τους. Και δεν μπορούμε να κρατοποιούμε την στο χωριό πρέπει να βάλει κάποιο κέρδη. Όσο περισσότερο πρέπει το Μεσσαλία να τα διεκδικήσει χωρίς να θυχτεί άμεσα. Ας είναι μια εικόνα εξόρυξη. Δεν μπορούμε να κάνουμε σου και τα... Μην κάνεις διάλογο τέλειο. Απευθύνεις τελείως. Αυτό. Τελείωσε πάρα. Τελείωσε παιδιά. Τι να πω Εγώ λόγω εμπειρίας περιμένω να ησυχάσει η αίθουσα και μετά μπορώ να αρχίσω. Και επειδή σήμερα ακούστηκαν εδώ κάποιοι, μάλλον όχι από πολλά άτομα, κάποιοι χαρακτηρισμοί, το να είσαι φασίστας, το να είσαι τραμπούχος, το δείχνεις και με μία κουβέντα σου. Δεν χρειάζεται μόνο να έχεις πανό, δεν χρειάζεται μόνο να έχεις στυλιάρια, δεν χρειάζεται μόνο να βρίζεις κάποιον και με μία κουβέντα σου δείχνεις όταν συμπεριφέρεσαι μέσα σε μια κοινή ομίγυρη, ποιο είναι ο λόγος, το μυαλό και πώς μπορεί να συναστραφεί ο καθένας με το διπλανό του. Όταν ήρθα εδώ και σας είπα και έκανα και με ένα διευκρινισμό κάτω φραστικό επίπεδο ιδιαίτερο με τον φίλο μου τον Βαγγέλη για το ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει από αυτή την αίθουσα και συζητάγαμε μια ώρα για να φτάσουμε πού? Σε αυτό το οποίο κάναμε μετά από μια μισή ώρα. Ότι δόξα τω Θεώ είμαστε ικανότατοι και είστε ικανότατοι όλοι να πείτε αυτό που πρέπει και χωρίς να έχουμε ανάγκη της πλάτης κανενός. Μπορεί κάποιοι να υπάρχουν γραπτά, μπορεί κάποιοι να έχουν το οτιδήποτε άλλο, αλλά την ανάγκη κανενός δεν την είχατε εξωγήινη παράγοντα. Και φάνηκε αυτό στην πορεία. Μέχρι να το κάνουμε όμως αυτό έπρεπε να φανώ εγώ αγενής και φάνηκα και δεν έχω πρόβλημα στον κύριο Ποντευτή που έφυγε, γιατί το έμαθε στο site. Έτσι, στο site πολλά μπορεί να είναι στα Facebook του καθενός. Ο Γιώργος Ιωσήφιδης, ο φίλος μου και συνεργάτης στο Δημοτικό Συμβούλιο, είχε συνεργάτες εδώ μέσα που πήραν το λόγο χωρίς να είναι αυτός, που τον εκπροσώπησαν επάξια. Συγγνώμη, συνεργάτες του Γιώργου είμαστε. Δεν κάνουμε διάλογο. Συνδιάκοψα. Ας περιμένω. Μην θίγεσαι Σπύρο, είστε. Καθένας έχει προσωπικό διάλογο. Όχι, να σου πω κάτι Σπύρο. Συγγνώμη. Εγώ όταν λέω κάτι το αποδεικνύω. Υπάρχει ψήφισμα το οποίο το συνυπογράφεται και λέτε λαϊκή συσπήρωση. Και συνυπογράφησε εσύ μαζί με τον Ιωσήφιδη. Εγώ δεν είπα κανένα τραμπούκο, είπα συνεργάτης. Αν αυτό με κατηγορείς για τη συνεργασία. Πάμε. Ξέρεις πολύ καλά, επειδή ξέρεις από πολιτικό λόγο, ξέρεις πολύ καλά ότι έχω δίκιο. Έτσι. Αφού εκεί πέρα, όπως τόση ώρα περίμενα και χαρακτηρισμούς κτλ. Και τώρα θα μου διαθέσει και εμένα λιγότερο λόγο από ό,τι διατέθηκε στον καθένα μιλητή ξεχωριστά για να μιλήσω, έτσι. Γιατί μετά εμείς θα έχουμε και συνέχεια που θα ασχοληθούμε με τα απλά ταπεινά και τα κακόγουστα προβλήματα της τοπικής κοινότητας σήμερα Καστελιών και αύριο της Γραβιάς μεθαύριο της Μαριολάτης. Αυτό είναι ο άχαρος ρόλος του κάθε Προέδρου κτλ. Όσο αφορά τώρα τα λόγια τα οποία είπε ο κ. Βάκα και τις τοποθετήσεις του, εντάξει, τώρα δεν πρόκειται να σχολιάσω πιο περισσότερο εκτός από ένα πράγμα το οποίο το ξέρετε όλοι. Ήταν χρόνια και υποψήφιος και δημοτικός σύμβουλος του Δήμου Γραβιάς, υπήρχαν και τότε εξορρυκτικές δραστηριότητες, υπήρχαν και τότε διαδικασίες που κάναν τα μεταλλεία, έχουν καταγραφεί όλα και έχει καταγραφεί και αντίδρασή του σε όλο το χρονικό διάστημα αυτό, μια και υποτιμήσεις θα δρανούμε. Και ας σεβαστούμε και την άποψη του καθενός. Ο καθένας έχει μια διαδρομή, έχει το χθες, το σήμερα και το αύριο. Και επειδή κάποιοι έχουν και χθες και σήμερα, αλλά το αύριο είναι λίγο ερωτηματικό για την αντίδρασή τους, για την τοποθέτησή τους και για τη διαδικασία, εδώ θα είμαστε και θα το ξαναδούμε. Του χρόνου, τέτοια εποχή που θα έχουμε πάλι λαϊκή συνέλευση.
Όσον αφορά την θέση του Δημάρχου, μια και υπόθηκε εδώ μέσα, για το ποια είναι, ο Δήμαρχος το είπε χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο στο Γιώργο του Ιωσήφιδη, ότι ό,τι αποφασίσει η Λαϊκή Συνέλευση εμείς θα τη στηρίξουμε. Και το έχει κάνει με την ίδια διαδικασία ακριβώς και πάνω, και στη Στρώμη, και στο Κοκκινάρι και οπουδήποτε αλλού χρειάστηκε. Γιατί αλλήμωνο, και το έχουμε ξεκαθαρίσει και εγώ προσωπικά, και ο Δήμαρχος και η φιλοσοφία της σημερινής Δημοτικής Αρχής, ότι δεν είναι κατά των μεταλλίων. Είναι υπέρ της εκμετάλλευσης του ορυκτού πλούτου σε αυτή την περιοχή με κάποιες κόκκινες γραμμές. Με κάποιες κόκκινες γραμμές. Είμαστε υπέρ. Κάποιοι τρέπονται να το πούνε. Εγώ προσωπικά δεν τρέπομαι, γιατί είμαι και υπέρ των Βοξιτών και υπέρ της Μάροξ και υπέρ του Μελισσάρη που δουλεύουν οι Βούλγαροι και υπέρ πολλών. Γιατί επειδή ακουστήκανε πάρα πολλά εδώ μέσα και υψώνονται κάποια πανό παραπάνω από κάποια άλλα για την εκμετάλλευση του ιδιώτη, εκμεταλλευόμαστε όλοι μας τον οποιοδήποτε πέφτει στα χέρια μας. Επειδή ακούστηκαν και οι πολιτικές οποδήσεις. Τον οποιοδήποτε πέφτει στα χέρια μας εκμεταλλευόμαστε. Και η εταιρεία αυτό κάνει και το ξέρουμε χρόνια τώρα. Από εκεί και πέρα όμως εμείς θα βάλουμε τις κόκκινες γραμμές, να τις βάλετε εσείς. Εμείς ας θεωρηθεί χαρακτηρισμοί για οτιδήποτε, είμαστε λίγοι, είμαστε ανίκανοι. Όσον αφορά τα υπόλοιπα τα οποία πετάχθηκαν, θα τα φιλτράρουμε και στην πορεία θα δούμε τουλάχιστον εγώ προσωπικά και τι αποτέλεσμα θα έχει και τι κινήσεις μπορούμε να κάνουμε και τι ενέργειες. Η διαδικασία η σημερινή είναι δεδομένη ότι έγινε με απόφαση του Προέδρου για να μην γίνει αποστολιά. Που κάποιοι εσκεμμένα στην αρχή θέλαν να κάνουν αποστολιά εδώ. Γιατί εκεί έγινε κάτι που δεν έπρεπε να γίνει σήμερα εδώ πέρα. Έπρεπε να καθίσουμε εμείς όπως είμαστε όλοι εδώ πέρα, ένας-ένας, γιατί όλες οι φάτσες μας, ο ένας με τον άλλο, βρίσκουμε καθημερινά και χαιρετιόμαστε. Γι' αυτό έγινε αυτή η απόφαση. Γι' αυτό έγινε η συνέλευση με το άρθρο 85. Και όχι με αυτό εκεί που κοροϊδεύαμε όλοι ή σχολιάζουμε ή απήχαμε για άλλους λόγους, γιατί κάποιες στιγμές δεν σημαίνει ότι επειδή δεν είσαι μπροστά, ότι δεν ενδιαφέρεσαι, ή όταν είσαι μπροστά ενδιαφέρεσαι, ή όταν είσαι μπροστά ενδιαφέρεσαι περισσότερο από κάποιον που δεν είναι. Άρα, εγώ θεωρώ σήμερα επιτυχία και για την ενημέρωση που έγινε προχθές από τους εκπροσώπους της εταιρείας, και το ξαναλέω πάλι γιατί το είπα και στην εισαγωγή μου, ότι μακάρι να υπήρχε τέτοια επίθεση προχθές στους εκπροσώπους της εταιρείας όπως υπήρχε σήμερα με όλη αυτή τη διαδικασία και όλη αυτή την σκληρότητα μεταξύ σας. Δεύτερον, και μεταξύ μας, εδώ και κατά εμένα, τέλος πάντων. Δεύτερον, αυτό που διακυβευόταν όλες αυτές τις μέρες, ένα και μοναδικό ήταν. Να μην φτάσει, και θα μιλήσουμε ονόματα, μάλλον δεν μιλάω, να μην φτάσει κάποιος εργαζόμενος να απευθύνει προσωπικά προς κάποιους άλλους κάποια πράγματα τα οποία ακούστηκαν εδώ μέσα. Να μην φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Να μην φτάσουμε στο σημείο το μεσημέρι ή το πρωί που πίναν καφέ κάποιοι να κάθονται στο ένα του τραπέζι και κάποιοι στο άλλο. Γιατί έγινε αυτό. Γιατί έγινε αυτό. Αυτό πρέπει να το προστατεύσουμε και πρέπει να το προστατεύσουμε όλοι μας. Ο καθένας αυτομετερίζει που το αρμόζει και που το έχει αυτή τη στιγμή. Άλλος λιγότερο, άλλος περισσότερο. Γιώργο, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, Γιώργο. Γιώργο, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Το βασικότερο είναι αυτό. Αυτό που είπε η κυρία Αγνή. Όλο το χωριό μαζί. Διότι όπως όλο το χωριό από το 2000 και συνεχίστηκε με απόφαση το 2002 και το 2007 ήταν κατά της εκμετάλλευσης στο Ιβασίλη. Η εκμετάλλευση όμως στο Ιβασίλη έγινε. Έγινε, είναι πραγματικότητα. Μην στρουθοκαμιλίζουμε, έγινε. Τώρα, εάν τρέξανε κάποιοι και δεν τους ακούσανε, και εάν μακάρι και τότε για μένα να υπήρχε και ο κύριος Κυριανάκης εδώ και ο Γιώργος Ιωσήφιδης και ο φίλος μου ο Παναγιώτης ο Μέγους. Μακάρι να υπήρχαν, γιατί έγινε το 11. Καλλικράτη είχαμε και το 11. Μακάρι να ήταν αυτοί εδώ. Γι' αυτό εγώ έγινα ο κακός για να φύγουν αυτοί. Γιατί εσείς όπως αποφασίσατε, τώρα αν ήταν 5, αν ήταν 10, αν ήταν όλο το χωριό, τι θα γίνει με τον Άι Βασίλη, έτσι και σήμερα εδώ, θα αποφασίζετε είτε με το ψήφισμα που είπε ο Μπάμπης ή ο Μίμης, είτε το ψήφισμα που είπε η Αγνή, ή ένα τρίτο ψήφισμα, το οτιδήποτε. Αλλά εσείς όμως. Γιατί είδατε πολύ καλά ότι αυτό εδώ μέσα που έγινε, αυτό έπρεπε να γίνει από την αρχή. Και χωρίς κοκορομαχίες και χωρίς αντικλήσεις. Και ο καθένας από εσάς θα τα βγάλει τα συμπεράσματά του από την πορεία όλων μας.
Είτε είναι σήμερα αυτό, είτε είναι αύριο, είτε είναι μεθαύριο, έτσι. Εγώ πάνω στο θέμα αυτό δεν έχω να πω κάτι άλλο. Όσον αφορά τις επιφανειακές εξορίξεις, μια και υπόθηκε ποια είναι δεδομένη και η απόφαση και του Δημάρχου και της πλειοψηφίας. Ότι κορυφογραμμές, κεφαλάρια και εξορίξεις οι οποίες είναι ενάντια στην κοινωνία πρώτα, γιατί όσον αφορά το τυπικό μέρος των αδειοδοτήσεων, να μου επιτρέπει να πω ότι αδειοδοτήσεις μας ενδιαφέρουν, είναι παράνομες στα Ελεφαντάκια, ήταν νόμιμες στον Βασίλη, ήταν νόμιμες στα υπόγεια της Βάργινης. Εκεί δεν εξετάζουμε αν ήταν νόμιμες, υπάρχουν άλλοι να τα εξετάσουν. Άρα, εγώ δεν μπαίνω σε αυτό το τεχνοκρατικό το οποίο έχει καταθέσει τον εισαγγελέα ο Μητσοπάκας. Εγώ μπαίνω σε ένα. Η τοπική κοινωνία δεν θέλει κορυφογραμμή καμία εκμετάλλευση. Από εκεί και πέρα γίνονται εκμετάλλευσεις και θα γίνονται. Και όποιος από εμάς εδώ θεωρεί ότι δεν είμαστε μεταλλευτικός χώρος, είναι μακριά νυχτωμένος. Γιατί είμαστε και στο αγροταξικό και είμαστε, έχουμε βουξίτη, τι να κάνουμε. Αν είναι αυτό κατάρα, είναι κατάρα. Αν είναι ευτυχία, είναι ευτυχία. Τον έχουμε. Αλλά όμως να προσπαθήσουμε να βάλουμε τα όρια μας εμείς και χωρίς προστάτες και χωρίς συμβολάτορες και χωρίς εξωγενείς παράγοντες. Πού τους είδες αυτός ο θάλασσος? Και συγγνώμη, κάτι άλλο. Συγγνώμη, εγώ θα ήθελα όσοι είστε εδώ να μείνετε και για αργότερα, γιατί εμείς δεν τελείωσε η γενική συνέλευση, έτσι. Γιατί δεν ξανατοποθετούμε εκτός να προκληθώ. Υπάρχει παρακαλώ. Μια σύνταξη. Ποιο λόγια μπορεί να τα κουράσει το Ηλιά. Μπροστά από 20 λεπτό, κυρία Δήμαρχε. Ένα λεπτό. Μπροστά από 20 χρόνια, 25 δεν μπορώ να. Ακριβώς επί προεδρίας του κυρίου Πετροδήμου, θα σου πούμε γιατί δεν το ξέρουν Πετροδήμο, είχαμε πάρει απόφαση του τότε Κοινοτικό Συμβούλιο ότι δεν θα πειραχτούν τα κεφαλάρια της κοινότητας. Η εταιρεία, όταν ήταν στην Αμερική 21, έστειλε έγγραφο, το οποίο βρίσκεται μέσα στο αρχείο της κοινότητας και λέει ότι υποδεινή λόγο δεν θα πειράξουμε τα κεφαλάρια της κοινότητας. Πώς σήμερα λοιπόν άλλαξε το μαντολινό? Αυτό συγγνώμη λίγο, να μπει και επί προσωπικού κυρία Αγγί και να τελειώσουμε αν δεν υπάρχει. Μόνο επί προσωπικού, έτσι, τίποτα άλλο. Μπορώ να πω κάτι. Είπατε πριν, έτσι, εγώ θα μεταφέρω τα λόγια σας. Εγώ είμαι Καστελιώτης, αναγκάστηκα να φύγω από τον Καστέλ γιατί δεν μου άρεσε να δουλέψω στα μεταλλεία οτιδήποτε. Ξενιτεύτηκα από 18 χρονών. Σε ένα περιβάλλον δύσκολο όπως ξέρει ο κύριος Χουλιάρας. Ξέρετε τι να κάθεστε μια ώρα στο καλοριφέρ και μετά να πατάτε γονατιστός για να μην περπατήσετε? Δύσκολα χρόνια. Λοιπόν, μας βάζετε εδώ απέναντι να αποφασίσουμε εμείς, ενώ το είπατε πριν, ότι ο Δήμος είναι ενάντια στα μεταλλεία. Όχι. Να πειράξει τα κεφαλάρια του χωριού. Με βάζετε εμένα λοιπόν εδώ πέρα να έρθω αντιμέτωπος με τον Παλωμένο, μεγαλώσαμε μαζί, παίξαμε μπάλα, με τον Καλιμάνι, με τον καθένα. Λοιπόν, εγώ λέω κάτι πολύ απλό. Γιατί λοιπόν δεν βγαίνετε εσείς τώρα και λέτε, εμείς βάζουμε σαν στόχο και λέμε η Δημαρχία ενάντια στο να πειραχτούν τα κεφαλάρια, Καστελιώτες υποστηρίξτε το. Εγώ σήμερα έκανα 200 χιλιόμετρα για αυτό από εδώ. Πλήρωσα 100 ευρώ. Την άλλη εβδομάδα θα ξαναπληρώσω 100 ευρώ. Δυστυχώς κατάντησε να γίνει ένα κομματικό τσίρκο εδώ πέρα. Γιατί δεν ήρθε ο τάδε βουλευτής, γιατί δεν ήρθε αυτό. Εμένα δεν με αφορά. Εγώ θα υποστηρίξω το χωριό μου. Ή θα υποστηρίξω τα παιδιά που δουλεύουν εδώ πέρα. Έτσι. Όλοι βάζουμε κάποια όρια. Πολλοί μας κατηγορήσαν γιατί δεν ασχοληθήκαμε. Θα μ' άρεσε να ασχοληθώ και να πω τα μεταλλεία έξω ή το οτιδήποτε. Δεν θα έκανα δουλειά τα παιδιά. Λοιπόν, τώρα όμως τα μεταλλεία θίγουν το χωριό μου και εμένα προσωπικά. Αν τα παιδιά λένε ότι αν δεν γίνει το ταμάρι θα γίνουν μετανάστες. Δυστυχώς, αν γίνει το ταμάρι και τα παιδιά θα γίνουν μετανάστες, γιατί δεν θα έχουν χωριό για να μείνουν. Όλοι θα είμαστε μετανάστες. Προκειμένου να παίρνουμε σε ένα δίλημμα όλοι. Εγώ να γίνω κακός για τον Γιώργο, ο Γιώργος να γίνει κακός για μένα. Για τον Βαγγέλη, για τον οποιοδήποτε. Σαν Δημαρχία λοιπόν, μπορείτε να πάρετε μια απόφαση και να πείτε. Τα κεφαλάρια του χωριού δεν πειράζονται. Καστελιώτες, μορφωμένοι, είστε μορφωμένο κόσμο, έχουμε δικηγόρους, έχουμε. Υποστηρίξτε τα και ελάτε να πάμε μαζί στα μεταλλεία. Αυτό έχω να πω και τίποτα άλλο. Αυτό που δεν ήθελα, συγγνώμη 2 λεπτά, αυτό πραγματικά που δεν πρέπει να γίνει είναι να επιτίθεται ο καθένας σε προσωπικό επίπεδο και να χωριστούν πάλι σε καφενεία και τάδε.
Γιατί το λέω? Είπαμε πάρα πολύ, Γιώργο. Γιατί είσαι ψε. Όταν μου λέει εμένα ότι πήγαινα ερχόμουν στα πεταλία, που δεν έχω πάει ποτέ παραπρότη επίσκεψη πριν από την ώρα αυτό, είναι ντροπή να παίζετε το πράγμα. Κυρία Μπελιού, να πω κάτι. Συγγνώμη, να πω κάτι. Όλες πήγε πάνω στις πλευρές. Λοιπόν, κυρία Νή, Γιώργο. Γιώργο, καλά. Γιώργο, δεν πρέπει να ξαναμιλήσεις, το κατάλαβες? Και να σας πω και κάτι. Για ποιο λόγο είναι κακό κάποιος να πάει να επισκεφτεί τα μεταλλεία? Δεν το κατάλαβα. Για ποιο λόγο κακό? Για ποιο λόγο? Όταν είναι εκπρόσωπος φορέα. Δεν το κατηγορείς αυτό. Γιατί παιδιά, χαλάμε τη διαδικασία. Τελείωσε. Θα βγεις έξω. Θα βγεις έξω. Να μας πει πόσο ήτανε το ρεφενέ στο τραπέζι. Το μερίδιο του πόσο ήταν στην πληρωμή. Πότε ήταν καλό. Πέρασε έξω. Είναι υποκρισία. Πέρασε Λοιπόν,
γιατρέ. Εμείς έχουμε συνέχεια ακόμα εδώ. Λοιπόν, θα διαβάσω καταρχάς επί της διαδικασίας, έτσι. Τώρα αυτή τη στιγμή θα διαβάσω το ψήφισμα η Δήμητρα. Υπάρχει κι άλλο ένα ψήφισμα που κατέθεσε η Αυγή. Υπάρχει άλλη πρόταση από κάποιον εδώ μέσα? Και εσένα. Άρα έχουμε 3 προτάσεις. Υπάρχει άλλη πρόταση για να κατατεθεί εδώ? Ωραία. Άλλη πρόταση υπάρχει? Δεν θα δώσω το λόγο σε κανένα μετά. Ξεκινάμε με τα ψηφίσματα. Η κυρία Αγνή το έχει καταθέσει, καταγράφεται. Η κυρία Δήμητρα θα το πει και μετά θα πούν και άλλοι δυο το τι ψήφισμα θέλουν. Γρήγορα. Το ψήφισμα αυτό το έχουμε κάνει σε συνεργασία, δεν είναι δικό μου, σε συνεργασία ημερών που έχουμε συζητήσει από το θέμα. Σας το διαβάζω, είναι λίγο μεγάλο, έχει το ιστορικό. Σήμερα, 9 Μαρτίου του 2013, εμείς οι κάτοικοι του χωριού Καστέλια του νομού Φωκίδος συγκεντρωθήκαμε σε μεγάλη και αποφασιστική συγκέντρωση. Σήμερα, 9 Μαρτίου του 2013, εμείς οι κάτοικοι του χωριού Καστέλια νομού Φωκίδος συγκεντρωθήκαμε σε μεγάλη και αποφασιστική συγκέντρωση για να συζητήσουμε και να διατρανώσουμε την οριστική και αδιαπραγμάτευτη απόφασή μας να μην επιτρέψουμε την καταστροφή του χωριού μας από παράνομες και ανεξέλεγκτες νηπιακές εξορίξεις στα κεφαλάκια του, μέσα στα σπίτια μας. Μια καταστροφή που περιλαμβάνει την εξαφάνιση ενός πλούσιου και παρθένου δάσους, το οποίο το χωριό μας προστατεύει ως χώριο οφθαλμού από την ίδρυσή του εδώ και εκατοντάδες χρόνια. Μια καταστροφή που έχει άμεσο κίνδυνο από πλημμύρες, κατολιστήσεις και κατακριμίσεις που απειλεί ακόμα και με κίνδυνο απώλειας ζωής. Δεν ανεχόμαστε τις συμβουλές για συνεργασία με τους καταπατητές του τόπου μας. Καταγγέλνουμε την μεταλλευτική εταιρεία της οικογένειας Κυριακόπουλου, και βιομηχανικά ορυκτά, ότι κερδίζει εκατομμύρια ευρώ από την εξόρυξη βοξίτη στην περιοχή του χωριού μας σε έκταση πάνω από 10.000 στρέμματα, αφού συστηματικά, εξόφθαλμα, προκλητικά και βάρβαρα καταπατά εγκεκριμένους περιβαλλοντικούς όρους, υπουργικές αποφάσεις, νόμους και διατάξεις. Ότι πραγματοποιεί εξορίξεις ακόμα και σε χώρους που δεν διαθέτει την απαραίτητη άδεια εκμετάλλευσης, ανεξέλεκτη από δημόσιες υπηρεσίες οι οποίες έχουν την υποχρέωση από τον νόμο να πραγματοποιούν τους ελέγχους. Ότι δεν πληρώνει στο ελληνικό δημόσιο ούτε €1 για την αξία του μεταλλεύοντος που εξάγει, δεδομένου ότι για την έκταση στην Αλεφάντο το τίμημα που θα πληρώσει είναι 40.000 ευρώ. Ότι προτιμά να φορολογείται στο Λουξεμβούργο και όχι στην Ελλάδα, ότι έναντι ευτελούς τιμήματος καταστρέφει το δάσος, την πανίδα, την χλωρίδα της περιοχής, εξαφανίζει τα νερά από όλες τις πηγές που υπήρχαν, ξεκυλιάζει τα βουνά και τα παρατάει ως μια καταστροφή, δημιουργώντας μια μη αναστρέψιμη και τρομακτική υποβάθμιση του περιβάλλοντος. Ότι από τα υπερκέρδη χρησιμοποιεί μέρος για τη στήριξη της παραπάνω παράνομης δραστηριότητας με τη διαχείριση συνειδήσεων και άμβλησης αντιστάσεων κοινωνικών και υπηρεσιακών παραγόντων. Ότι δεν πραγματοποιεί την ελάχιστη αποκατάσταση που επιβάλλουν οι περιβαλλοντικοί όροι, είναι γνωστό ότι η πραγματική αποκατάσταση δεν μπορεί να επέλθει στο περιβάλλον. Απαιτούμε την άμεση εδώ και τώρα ανάκληση και ακύρωση της με αριθμό 809 17/7/12 αποφάσεως της Διεύθυνσης Δασών του νομού Φωκίδος που δίδει άδεια επέμβαση στην περιοχή της Αλεφάντος, διότι εκτός των άλλων δεν μπορεί απόφαση του Υπουργού Γεωργίας να ανατρέπεται με απόφαση του ανταυτού Διευθυντή Δασών Φωκίδος, Λαμπρινής Λουδαριά, Δασοπόνο, τα Πέψιλο. Απαιτούμε την εφαρμογή έστω των ελαχίστων περιβαλλοντικών όρων που θέτουν οι κοινές υπουργικές αποφάσεις, έγκρισης και εφαρμογής των οποίων αποτελεί απαραίτητη προϋπόθεση υλοποίησης του έργου. Απαιτούμε να αρχίσουν άμεσα ή να ολοκληρωθούν οι εργασίες αποκατάστασης σε όλες τις εξοπλισμένες εκμεταλλεύσεις που δεν έχουν αποκατασταθεί ακόμη, όπως προβλέπει ο σχετικός περιβαλλοντικός όρος ΔΕΛΤΑ 1-9. Απαιτούμε ο ορυκτός πλούτος, το μετάλλημα και το δάσος να λειτουργεί προς όφελος του τόπου παραγωγής του δημοσίου συμφέροντος και όχι προς το συμφέρον των μετόχων. Απαιτούμε οι συγχωριανοί μας εργαζόμενοι στην εταιρεία να πάψουν να είναι όμοιροι και να χρησιμοποιούνται ως κάλυψη για τη βάρβαρη καταστροφή του τόπου μας. Απαιτούμε να υπάρξει αξιοπρέπεια στην εργασία τους και σεβασμό στην προσωπικότητά τους και να μην διανοηθεί κάποιος εκβιαστικές απολύσεις. Δηλώνουμε ότι τους συγχωριανούς μας, αλλά και όλους τους εργαζόμενους στην εταιρεία, τους θέλουμε μαζί μας, ίδια είναι εξάλλου τα συμφέροντά μας, ότι οι απαιτήσεις μας αυτές
αυξάνουν τις θέσεις εργασίας. Δηλώνουμε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση και τα όργανα της δεν μας έχουν πει ότι έχουν τη διάθεση. Βέβαια, αυτό μετά την τελευταία θεωρώ πρόταση εδώ δεν πρέπει να μπει. Ισχύει, παρακαλώ, έχει γίνει παλιά. Δηλώνουμε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση και τα όργανα της δεν έχουν πει ότι έχουν τη διάθεση και την βούληση και την ικανότητα να προσπαθήσουν. Να μας το δείξουν τώρα. Προετάμε εγώ als Δημοτικό Συμβούλιο. Στην επίλυση των αιτημάτων, αντιμετωπίζοντας την αδιαφορία τους και τον εγμό τους τα τελευταία χρόνια, παρόλα αυτά ελπίζουμε και ζητούμε τη βοήθειά τους. Τιμούμε τους προγόνους. Να φύγει η λέξη ελπίζουμε. Ζητάμε. Απαιτούμε. Ζητάμε. Τιμούμε τους προγόνους μας που με τις αποφάσεις τους και με τη στάση τους διαφύλαξαν το χωριό μας και επιζητούμε τη συμπαράσταση και τη βοήθεια όλων των συγχωριανών μας. Εκλέγουμε Επιτροπή του Αγώνα μας, η οποία θα αποτελείται από τους τάδες συγχωριανούς, η οποία θα καλεί συγκεντρώσεις για ενημέρωση και λήψη αποφάσεων. Αν καλυφθήκατε από την πρόταση... Ποιος μιλάει? Το χάλασες τώρα. Μη τώρα μίσο στο παγγέλι. Περίμενε, θα κυρία. Δεν διαφωνώ εγώ με το ψήφισμα. Ένα πράγμα ακόμα. Να φύγουμε από εδώ μέσα σήμερα και να γραφτεί ότι δεν τους δίνουμε ούτε ένα εκατοστό από τη γη μας. Να γραφτεί ότι δεν θα το πάρουμε. Αυτό. Εγώ δεν θέλω να πω ένα απλό πράγμα. Πρέπει να εγκριθεί η Επιτροπή για να είναι Καταρχήν, με καλύπτει η πρόταση της κυρία Παπαϊωάννου. Είναι πλήρης. Κατά δεύτερον, αν σήμερα κληθούμε να ψηφίσουμε, επειδή κάποιοι είναι εργαζόμενοι στην εταιρεία, το αποτέλεσμα θα ήταν πολύ διαφορετικό αν η ψηφοφορία αυτή ήταν μυστική. Δηλαδή, εγώ αν δούλευα στην εταιρεία και ήθελα να μην υπάρχουν τα μεταλλεία, στο Καστέλι ή οπουδήποτε, όταν ήξερα ότι με βλέπει ένα τρίτο μάτι, η απόφαση μου θα ήταν διαφορετική από ότι να τη ρίξω κρυφή. Άρα. Το αποτέλεσμα της μιας μυστικής ψηφοφορίας θα ήταν πολύ διαφορετικό από μια φανερή. Λοιπόν, αν συμφωνείτε όλοι σε αυτή την αίθουσα. Λοιπόν, αν συμφωνούμε όλοι σε αυτή την αίθουσα. Λοιπόν, όλοι μας στήριξαμε τον κύριο Κουλιάρα για πρόεδρο, τον κύριο Μαλανά για αντιδήμαρχο. Λοιπόν, εφόσον έχουν τα ενία και την ηγεσία του τόπου, αν συμφωνούμε όλοι σε αυτή την αίθουσα, να γραφτεί στα πρακτικά ότι ο Δήμος Δελφών είναι ενάντια στο να πειρατούν τα κεφαλάρια του χωριού μας. Οπότε, εγώ δεν έρχομαι αντιμέτωπος με κανένα, τα παιδιά δεν έρχονται αντιμέτωπα ούτε με την εταιρεία. Και εσείς, σαν αρχές του τόπου, αναλαμβάνετε το δύσκολο έργο ότι αν πληρώσει και κάποιος εργαζόμενος το τίμημα αυτό, θα είστε πάνω μαζί με εμάς στα μεταλλεία. Δυστυχώς, ξέρουμε όλοι ότι τα μεταλλεία δεν κρατάνε τον λόγο. Το έγραψε, το δημοσίευσα και στα Καστελιώτικα Νέα. Μια απόφαση την οποία την υπέγραφε ο κύριος Κουλιάρας μαζί με τον κύριο Μακρύ. Αν φαίνεται ήταν και εσείς του 2011. Και μάλιστα λέτε στα 5, 6, 7 νερά πως τα λένε εδώ πάνω. Λοιπόν, η εταιρεία δεν τήρησε τις υποσχέσεις και ενώ μισό λεπτάκι. Ναι, αλλά έγινε ξανά τοποθέτηση για ψήφισμα, πρόταση. Πρόταση. Στα πρακτικά να γραφτεί ότι ο Δήμος Δελφών, αν συμφωνούν όλοι οι Καστελιώτες εδώ μέσα. Η πρώτη πρόταση είναι η μυστική ψηφοφορία. Η πρώτη πρόταση είναι η μυστική ψηφοφορία. Η δεύτερη να γραφτεί στα πρακτικά ότι ο Δήμος Δελφών αναλαμβάνει, μάλλον συμφωνεί στο να μην πειρατούν τα κεφαλάρια του χωριού, άσχετα αν θα γίνει ψήφιση του χωριού ή όχι. Εγώ προσπαθώ να προτιμώ να μην γίνει ψήφισμα του χωριού. Να αποφασίσουμε τώρα όλοι εδώ και όλοι μαζί να στηρίξουμε την κυρία Παπαϊωάννου. Το τοπικό του ψηφίσουμε για να παίρνει ευθύνη. Άλλος κύριος, κυρία. Αφού ήρθαμε εδώ. Πάμε σε αυτό το πράγμα. Το
αν δεν υπάρχει άλλη απόφαση, αλλιώς και δεν θα πάει στο ψήφισμα. Το ένα το ψήφισμα. Τη συνέλευση όμως να πάμε στην εταιρεία. Το ψήφισμα της Αθηνής μιλάει ότι πρέπει να πάμε, αναφέρει την εταιρεία. Δεν εκφράστηκε εδώ από το... Η ψηφοφορία για ποιο λόγο θα γίνει, Σπυρό, μην μιλάτε με τον Θα τα βάλεις στην πορεία. Η κυρία Αγνή, πού είναι? Εδώ είναι. Αυτό που καταθέσατε, το καταθέσατε για να προταθεί από το σώμα στην απόφασή μας μέσα. Κάποιες παράγραφοι ή... Ωραία, απλά τα πράγματα. Έχουμε κυρία Παπαγιάννου, κυρία Αγνή, η κυρία Γάτη, συγγνώμη, και ο Σπύρος. Αυτά ξεχωριστά ή πάνε μαζί? Όλα μαζί. Ξεχωριστά, δεν μπορεί όλα μαζί. Μα του λέω ότι το καταθέτω για να ψηφιστεί. Το ένα είναι στα μεταλλεία. Ξέρω, είναι δικά μας, είναι εδώ να το ψηφίσουμε όλοι. Με το ίδια. Εγώ θα το αναιρέσω αυτό. Κάνετε λάθος. Κυρία Αγνή, κυρία Γελιού, εδώ λένε να μην στήσει η διαδικασία ψηφίσματο του δικού σας. Άμα το αποσύρετε, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Το αποσύρετε. Ό,τι θέλουν οι χωριανοί. Εντάξει, να ξεκαθαρίσουμε τότε εδώ. Είπα από την αρχή ότι του κυρίου Πάκα έχει όλα τα τυπικά του πράγματος και είναι απολύτως απαραίτητα. Εκείνη η διαφορά από το δικό μου είναι, που να μην θυμάστε γιατί είναι πολλές οι ώρες, ότι εγώ δεν θέλω καμία εξωτερική εξόρυξη που να φαίνεται είτε από τα χωριά είτε από τον δρόμο. Αν καλύπτονται, εσείς θα αποφασίσετε. Ναι, ναι. Ναι, ναι. Πάμε. Άρα. Στα πρακτικά, αλλά δεν υπάρχει ψήφισμα. Άρα μιλάμε στο σημερινό ψήφισμα αυτή τη στιγμή, δεν θα αναφέρουμε μόνο αλεφαντάκια. Γενικά. Όπου γης και πατρίς στην κοινότητα, στη δημοτική κοινότητα Κατηδίων. Δεν αγράφεται. Είναι παντού η η κυρία Αγνή γράψε από σύντο αυτά του καταθέτησα με την άσχολη να μπει στην ψηφοφορία. Αν είναι να μην γίνει ψηφοφορία σήμερα για το τι θέλετε, αποσύρομαι εγώ και πάω με την πρόταση της κυρίας Παπαγιάννου. Είναι